Καλώς ήρθατε και πάλι στο αγαπημένο σας μαγειρικό κανάλι. Σήμερα έχουμε ένα αλμυρό κέικ με λαχανικά και τι λαχανικά. 3 λαχανικά σας έχω. Κουνουπίδι, καρότο, μπρόκολο, μποντουέλ. Είναι κατεψυγμένα, αλλά πριν την κατάψυξη έχουν περάσει από τον ατμό. Θα σας τα πω όλα. Σήμερα τα λαχανικά αυτά θα γίνουν ένα νοστιμότατο αλμυρό κέικ. Προσέξτε όμως, ποια είναι η διαφορά εδώ. Καταρχάς έχουμε κουνουπίδι, μπρόκολο, καρότο. Ας βάλουμε τα λαχανικά εδώ. Αφήνουμε λοιπόν τα λαχανικά για μισή ώρα, όχι παραπάνω. Έτσι θα τα δείτε ότι θα έχουν υγρασία και θα είναι ακριβώς όπως πρέπει για να τα χρησιμοποιήσετε. Μην ξεχνάτε ότι έχουν μαγειρευτεί στον ατμό. Έχουν κρατήσει δηλαδή όλες τις βιταμίνες που πρέπει και μετά μπήκαν κατάψυξη. Πάμε πρώτα να κάνουμε τη βάση για το αλμυρό κέικ. Αρχίζουμε. Αυγά. 4 αυγά. Με έναν αυγοδάρτη ανακατεύουμε καλά τα αυγά. Τόσο απλά. Προσθέτουμε ελαιόλαδο, γάλα, φρέσκο γάλα καλύτερα. Εδώ έχουμε αλεύρι που φουσκώνει μόνο του και προσέξτε, μέσα στο αλεύρι αυτό θα βάλουμε ξηρή μαγιά. Θα αρχίσουμε σιγά σιγά και θα προσθέτουμε το αλεύρι με τη μαγιά μέσα στο μείγμα των ικρών. Θα καταλήξουμε σε ένα μείγμα αρκετά σφιχτό και σαφώς ελαστικό. Θα δουλέψουμε με 2 τυριά, με 2 ελληνικά τυριά, ανθότυρο. Και τέλος θα προσθέσουμε κασέρι τριμμένο, για να βοηθήσει και όλα τα υλικά να ομογενοποιηθούν και να σφίξουν. Λοιπόν, ανακατεύουμε. Έχουμε καταλήξει λοιπόν εδώ στη βάση για το αλμυρό κέικ και προσέξτε τώρα. Θα πάρουμε το μισό μείγμα από τα λαχανικά, από τα ανάμεικτα λαχανικά μποντουέλ, τα οποία σας είπα ότι είναι ήδη μαγειρεμένα. Στον ατμό. Πάρα πολύ νόστιμο. Θα τα ψιλοκόψω για να τα βάλω να γίνουν το σώμα του αλμυρού κέικ. Και θα αφήσω αρκετά, τα οποία θα τα βάλω σε πιο μεγάλα κομμάτια, έτσι ώστε όταν ψηθεί αυτό να παραμείνουν τραγανά. Έχουμε 2 υφές. Είναι μεγάλη ιστορία τώρα να έχεις και τραγανό, αλλά να είναι και λιωμένο το λαχανικό. Πολύχρωμα, γευστικά, βιταμινούχα, τι άλλο να ζητήσουμε. Ανακατεύουμε καλά. Αρωματίζουμε με βασιλικό, ψιλοκόβουμε. Μύρισε εκπληκτικά εδώ με τα λαχανικά μου. Και άλλα το πιπερώνω. Αλάτι και πιπέρι μπόλικο. Λαδώνουμε τη φόρμα. Απλά. Να πάει το ελαιόλαδο και στο επιθυμένα, αλλά και στα τυχώματα. Ωραία. Και πάμε να στρώσουμε το κέικ. Προσέξτε. Θα βάλουμε τη μισή δόση. Θα το στρώσουμε καλά με τη ράχη του κουταλιού. Θα πάρουμε μετά τα λαχανικά μου μποντουέλ, που τα έχουμε αφήσει σε τουφίτσες, και θα τα καρφώσουμε μέσα στο μείγμα. Είναι αυτό που σας έλεγα, ότι βρίσκουμε ολόκληρο κατά κάποιο τρόπο το λαχανικό και τα καροτάκια. Σαν πίνακα ζωγραφικής πραγματικά. Λοιπόν, προσέξτε, δεν τελειώσαμε ακόμη. Συνεχίζουμε το υπόλοιπο μείγμα. Λατρεμένο κέικ και μία λύση για όλες τις στιγμές πραγματικά που θέλουμε κάτι να τσιμπήσουμε, κάτι να φάμε ή που κάνουμε ένα πάρτι, ή που τα παιδάκια πάνε σχολείο και σκεφτόμαστε πάντα τι θα φάνε τα παιδιά σχολείο και πώς θα φάνε λαχανικά.
Θα σε έχω τη λύση. Εδώ τα λαχανικά. Να στολίσουμε από την τριχρωμία εδώ, πράσινο, λευκό και καροτί. Το πορτοκαλί, το χρώμα του καρότου. Τέλεια. Έχουμε προθερμάνει το φούρνο στους 180 βαθμούς στις αντιστάσεις και είμαστε έτοιμοι να φουρνίσουμε το αλμυρό κέικ για 45 λεπτά. Έτοιμο. Κοιτάξτε, το κουκλάκι δεν έγινε. Έχει φουσκώσει όπως πρέπει και έχουν σκάσει μύτη και τα λαχανικούλια μου εδώ. Κοιτάξτε τι ωραία που φαίνονται. Να το κόψω, έχει κρυώσει λίγο. Α, μην ξεχάσω να σας πω ένα κόλπο. Όταν είναι μέσα στη φόρμα, το κέικ, που θα το βγάλετε από το φούρνο, θα το βάλετε πάνω σε μια σχάρα, έτσι ώστε να κρυώσει όπως πρέπει, για να μην μουλιάσει. Οπ, τα ακούτε τώρα, τραγανό όπως πρέπει. Αυτό είναι. Αυτό, τέλειο. Σας κόψω ένα ωραίο κομμάτι να δείτε. Εκπληκτικό. Εγγύηση Bonduelle. Δεν είναι και τυχαίο που είναι πρώτη στην επεξεργασία λαχανικών σε όλο τον κόσμο. Και δεν ξεχνάμε, subscribe στο κανάλι μου στο YouTube, έτσι ώστε να είμαστε πάντα μαζί και να βλέπετε πρώτοι τις νέες συνταγές. Και αν θέλετε με κάθε λεπτομέρεια τη συνταγή, dinanicolaou.gr. Εδώ δημιουργείται ένα κίνημα. Το κίνημα των λαχανίστας. Ακολουθήστε μας!